Η γέννηση του παιδιού σας είναι μία μοναδική στιγμή. Είναι όμως και η στιγμή για μία μοναδική απόφαση. Η φύλαξη βλαστοκυττάρων από το ομφαλοπλακουντιακό αίμα του μωρού σας δίνει την ευκαιρία να προσφέρετε ένα ασφαλέστερο και υγιέστερο μέλλον στο παιδί σας, σε εσάς, αλλά και σε όλη την οικογένειά σας. Στη STEM Health Hellas είμαστε αφοσιωμένοι στο σκοπό αυτό και εργαζόμαστε με όραμα να αξίζουμε την εμπιστοσύνη σας. Η STEM Health Hellas είναι η οικογενειακή τράπεζα φύλαξης βλαστοκυττάρων ομφαλοπλακουντιακού αίματος που ιδρύθηκε το 2007 από τα καταξιωμένα στο χώρο της υγείας με ευτήρια Μητέρα, Λιτό και το νοσοκομείο Υγεία. Η STEM Health Hellas βρίσκεται στο νοσοκομείο Υγεία και καλύπτει επιφάνεια 300 τετραγωνικών μέτρων. Το εργαστήριο και ο εξοπλισμός της πληρούν τις πλέον σύγχρονες προδιαγραφές στην επεξεργασία και φύλαξη των βλαστοκυττάρων ομφαλοπλακουντιακού αίματος. Η τεχνογνωσία της προέρχεται από τη διεθνώς αναγνωρισμένη τράπεζα New England Cord Blood Bank με έδρα στις ΗΠΑ, όπου και εκπαιδεύτηκε το εργαστηριακό της προσωπικό. Οι διαδικασίες της STEM Health Hellas συμβαδίζουν αυστηρά με τις προδιαγραφές του διεθνώς αναγνωρισμένου οργανισμού διαπίστευσης FactNet Cord, την ελληνική νομοθεσία, την αρχή προστασίας προσωπικών δεδομένων και τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορούν τη λειτουργία τραπεζών ομφαλοπλακουντιακού αίματος. Το αίμα του ομφάλιου λόρου είναι πλούσιο σε βλαστοκύτταρα, από τα οποία προέρχονται όλα τα κύτταρα του αιμοποιητικού και ανοσοποιητικού μας συστήματος. Το ομφαλοπλακουντιακό αίμα αποτελεί ένα εξαιρετικής ποιότητας εναλλακτικό μόσχευμα του μυελού των οστών και δύναται να χρησιμοποιηθεί για την αντιμετώπιση αιματολογικών ασθενειών. Η συλλογή του αίματος πραγματοποιείται αμέσως μετά τον τοκετό, διαρκεί μόλις λίγα λεπτά και είναι απολύτως ανώδυνη για τη μητέρα και τον νεογνώ. Είναι εφικτή είτε πρόκειται για φυσικό τοκετό είτε για καισαρική. Η συλλογή γίνεται από το μεευτήρα και παράλληλα λίγο πριν ή μετά το τοκετό γίνεται αιμοληψία και από τη μητέρα. Στο μητρικό αίμα γίνονται αιματολογικές εξετάσεις για μια σειρά από λιμώδη-νοσήματα. Μετά από τον τοκετό, το αίμα μεταφέρεται στο εργαστήριο της STEM Health Hellas εντός λίγων ωρών, ώστε να διασφαλιστεί στο έπακρο η βιωσιμότητα των βλαστοκυττάρων. Τα βλαστοκύτταρα στη συνέχεια ψύχονται σταδιακά και τέλος αποθηκεύονται σε ειδικές δεξαμενές υγρού αζότου σε θερμοκρασία -196 βαθμών Κελσίου, όπου και φυλάσσονται για 20 χρόνια. Η φύλαξη ελέγχεται 24 ώρες το 24ωρο με συστήματα τηλεπαρακολούθησης. Η STEM Health Hellas συνεργάζεται στενά με τα μεευτήρια Μητέρα και Λιτό, ώστε η απαραίτητη συσκευασία συλλογής να βρίσκεται πάντα στις αίθουσες τοκετών. Στην περίπτωση που ο τοκετός διεξαχθεί στο Μητέρα ή στο Λιτό, μπορείτε να αποφασίσετε τη φύλαξη των βλαστοκυττάρων του μωρού σας ακόμα και την τελευταία στιγμή, αρκεί να ενημερώσετε το μεευτήρα σας ότι επιθυμείτε τη συλλογή. Σε περίπτωση που ο τοκετός διεξαχθεί σε οποιοδήποτε μεευτήριο εκτός του Μητέρα και του Λιτό, θα πρέπει να έχετε προμηθευτεί το kit εγκαίρως από τη STEM Health Hellas και να το μεταφέρετε οι ίδιοι στο μεευτήριο της επιλογής σας. Σε οποιοδήποτε μεευτήριο και αν διεξαχθεί ο τοκετός, η STEM Health Hellas έχει την ευθύνη μεταφοράς του αίματος στις εγκαταστάσεις της εντός λίγων ωρών. Οι τιμές χρέωσης της STEM Health Hellas συμπεριλαμβάνουν τα έξοδα συλλογής, επεξεργασίας και φύλαξη των βλαστοκυττάρων για 20 έτη, καθώς και τις αιματολογικές εξετάσεις στο μητρικό και ομφαλοπλακουντιακό αίμα, όπως αυτές καθορίζονται στη σύμβασή της. Για την έγκυρη και ουσιαστική ενημέρωσή σας, μπορείτε να απευθυνθείτε στους συμβούλους γονέων στα μεευτήρια Μητέρα και Λιτό. Οι σύμβουλοι γονέων είναι βιολόγοι και βρίσκονται στα μεευτήρια με σκοπό να σας ενημερώσουν για όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε σχετικά με τη φύση και τη χρησιμότητα της φύλαξης βλαστοκυττάρων ομφαλοπλακουντιακού αίματος. Επιπλέον, είναι πρόθυμοι να σας εξηγήσουν όλα όσα χρειάζεται να ξέρετε για τις διαδικασίες της STEM Health Hellas, προκειμένου να προχωρήσετε στη φύλαξη των βλαστοκυττάρων εάν και εφόσον το αποφασίσετε. Μετά τον τοκετό, οι σύμβουλοι γονέων σας ενημερώνουν για τα αποτελέσματα της επεξεργασίας του αίματος και των αιματολογικών εξετάσεων. Τέλος, μετά το πέρας της όλης διαδικασίας, η STEM Health Hellas σας αποστέλει πιστοποιητικό φύλαξης, στο οποίο αναγράφεται ο κωδικός με τον οποίο το μόσχευμα του μωρού σας αποθηκεύεται στο υγρό άζωτο, καθώς και ο αριθμός των βλαστοκυττάρων. Για να ενημερωθείτε από τους εξειδικευμένους συμβούλους γονέων, μπορείτε επιπλέον να έλθετε σε απευθείας επαφή με τη STEM Health Hellas τηλεφωνικά, μέσω ηλεκτρονικού ή συμβατικού ταχυδρομείου.
STEM Health Hellas. Η σωστή απόφαση για τη μελλοντική υγεία της οικογένειάς σας.